Για ύψος μετράμε, μιλάμε κύριε Ξηδάκη, και όχι για βάρος. Νίκος Ξηδάκης, λοιπόν, ο κοινοβουλευτής. Βαρύτητα έχουν οι απόψεις. Όχι τα κιλά. Σαφέστατα. Και είναι και ο αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Κωστής Χατζηδάκης. Καλημέρα και στους δύο. Καλημέρα. Για να δούμε αν μας φωτίσετε εσείς για το πού βρισκόμαστε, να ξεκινήσουμε από εσάς, κύριε Ξηδάκη, με τις διαπραγματεύσεις για την ονομασία. Έχουμε μπερδευτεί λίγο ομολογουμένως. Είχαμε τις δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών, του κ. Κοντζιά, ο οποίος είπε έτοιμα τα κείμενα, τα έχουμε δώσει στους δύο πρωθυπουργούς, τα τεχνικά κλιμάκια, και εδώ τεχνικά κλιμάκια. Έχουν κάποιες τελευταίες διαπραγματεύσεις. Βγήκε μια ανακοίνωση από το Μέγαρο Μαξίμου, αλλά έχω την εντύπωση ότι δεν απαντούσε ούτε σε μένα ούτε σε εσάς. Απαντούσε στον κύριο Κοντζιά. Δεν έχουν τελειώσει διαπραγματεύσεις, υπάρχουν ακόμα θέματα τα οποία είναι σε εξέλιξη. Είπε και ο πρωθυπουργός ότι κοιτάξτε να δείτε, εμείς πάμε για μια ονομασία με γεωγραφικό ή χρονικό προσδιορισμό, έργα όμνες για όλες τις χρήσεις και που προϋποθέτει συνταγματική αναθεώρηση. Βγαίνει ο ΖΑΕΦ και λέει ότι κοίταξε να δεις, εμείς μέσα από αυτή τη συμφωνία διασφαλίσαμε ταυτότητα και γλώσσα μακεδονική. Είπε το χρονοδιάγραμμα, ανέβρε το χρονοδιάγραμμα, το πέρασα τη Βουλή, θα κάνω δημοψήφισμα και μετά θα κάνω αίτηση στο ΝΑΤΟ. Αλλά έχουν ακουστεί και ποια μπορεί να είναι η επικρατέστερη ονομασία, Δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας. Και περιμένουμε τώρα να κάνει τηλεφώνημα ο ΖΑΕΦ στο Τσίπρα για να βρεθούν στις πρέσπες. Όλα αυτά δεν είναι λίγο από σύριαλ. Δεν είναι ενημέρωση όμως που δίνει το δικαίωμα σε εμάς, τους δημοσιογράφους, για να το χειριστούμε, αγαπητέ συνάδελφε Νίκο Ξηδάκη, το θέμα. Αλλά και στην πολύ. Αντιπολίτευση. Και για να σας κάνει ουσιαστική κριτική, να επιβραβεύσει, να συμφωνήσει, να διαφωνήσει. Εντάξει, στη διπλωματία, κύριε Παπαδάκη, υπάρχουν. Δεν είναι όλα προβλέψιμα. Ιδιαίτερα σε ένα θέμα το οποίο είχε τα αγκάθια του και τις δυσκολίες του επί πάρα πολλά χρόνια. Θα υπάρξουν λοξοδρομίες, θα υπάρξουν κάποια επεισόδια απρόβλεπτα, όπως υπάρχει ένα απρόβλεπτο επεισόδιο που δεν ήταν στην ατζέντα της Ιβάνοφ. Όχι, το της Εκκλησίας. Της Εκκλησίας. Που είναι ενδιαφέρον. Και Κολοτούπα όμως μαζί. Γιατί ο ΖΑΕΦ έβγαλε ένα κείμενο και λέει ότι εγώ δεν είπα, δεν μίλησα για απάλληψη του Μακεδονικής Εκκλησίας. Αυτό λέει, μπορεί να είναι έτοιμο από την Εκκλησία. Εγώ λέει δεν είπα. Το Μακεδονική παραμένει. Και έβγαλε και το έγγραφο μάλιστα. Κοιτάξτε, εγώ δεν λέω ότι λύνει τίποτα. Είναι μια ευνοϊκή εξέλιξη. Θέλουν, ξέρουμε. Είναι σχισματική ως προς το Σερβικό Πατριαρχείο. Ακριβώς. Θέλουν κοινωνία με τις Ελληνοορθόδοξες Εκκλησίες. Θέλουν κοινωνία με την Εκκλησία της Ελλάδος, με την οποία υπάρχει μια διακριτική απόσταση, αλλά υπάρχει σχέση πνευματική. Και θέλουν και κοινωνία με το Πατριαρχείο. Είναι μια γενικά καλή εξέλιξη. Τώρα, στο καθ' αυτό πολιτικό, νομίζω ότι έχουν γίνει βήματα. Έχει διανυθεί ένας δρόμος και πιθανό να είμαστε... Δεν έχω καταλάβει κάτι, κύριε Ξηδάκη, και θέλω, επειδή ξέρω πολύ καλά ότι ασχολείστε με αυτά τα θέματα και με την προηγούμενη κυβερνητική ιδιότητά σας. Εδώ είναι μια συμφωνία η οποία δίνει βάθος χρόνου για τις κόκκινες γραμμές που έχουν τεθεί από την πλευρά της ελληνικής κυβέρνησης. Λέει ο Πρωθυπουργός ότι βασική προϋπόθεση είναι η συνταγματική αναθεώρηση. Η συνταγματική αναθεώρηση για να γίνει στα Σκόπια προϋποθέτει να περάσει από τη Βουλή. Θα την έχει την πλειοψηφία. Θα περάσει από τη Βουλή. Θα πάει για υπογραφή στον Ιβάνοφ. Ο Ιβάνοφ λέει έργα όμνες εγώ δεν δέχομαι. Και όπως για την αλβανική γλώσσα, έχει στο σιρτάρι εδώ και 10 μήνες την απόφαση της Βουλής που τον δεσμεύει να υπογράψει, αλλά εκείνος το πηγαινοφέρνει το έγγραφο. Άρα έχουμε ένα Ιβάνοφ ο οποίος προέρχεται από την αντιπολίτευση, η οποία είναι και κατά της συνταγματικής αναθεώρησης. Από εκεί και πέρα, πείτε ότι υπέγραψε ο Ιβάνοφ. Πρέπει να γίνει δημοψήφισμα στα Σκόπια, του οποίου το αποτέλεσμα δεν μπορούμε να το γνωρίζουμε. Όλα αυτά είναι για 2, 3, 5, 10 μήνες. Εκείνοι λένε ότι θα κάνουμε τσάκα-τσάκα και αίτηση για ένταξη στο ΝΑΤΟ, όπου το ΝΑΤΟ θα τους πει εντάξει και απομένουν αυτά τα οποία πρέπει να κάνετε. Εσάς, για σας αποτελεί εγγύηση αυτό, να τα αφήσουμε και όποτε ξεμπλέξουν οι Σκοπιανοί να αλλάξουν το σύνταγμά τους, να αποδεχτούν την ονομασία για όλες τις κρίσεις, σας πείθεστε για πάνω σε αυτό. Όχι, δεν νομίζω ότι είναι όποτε θέλουν, θα υπάρχουν δεσμεύσεις σοβαρές. Και νομίζω ότι είναι
η καλύτερη προοπτική είναι να λυθούν όλα εδώ και τώρα πακέτο. Α, αυτό μην... είναι μια άποψη. Είναι άποψη, δεν είναι. Είναι μια άποψη, νομίζω, προσωπική ή είναι. Προσωπική, προσωπική. Έχετε και προσωπική. Όχι, μισό λεπτό, είναι προσωπική άποψη. Προσωπική άποψη. Λέει προσωπική άποψη. Πρέπει να λυθούν. Άρα, εσείς λέτε πρώτα να λυθούν και μετά οτιδήποτε. Όχι, πρέπει να λυθούν. Το τι θα γίνει δεν το ξέρουμε, διότι δεν έχουμε κάτι μπροστά μας. Να προηγηθεί η λύση τους και μετά η ένταξη. Αυτό το είχαν πει οι Νατοϊκοί. Το είχαν πει οι Αμερικάνοι. Τώρα, αν έχουμε τώρα με το State Department για μία ακόμα φορά, με ευχολόγια, ναι, να πάτε καλά, ναι, να τελειώνετε κτλ. Ο κύριος Βαγγέλης Βενιζέλος είχε κάνει μια παρέμβαση που έλεγε μια διεθνής συμφωνία έχει το κύρος να διαφυλάτει και να είναι υπεράνω κάτι τελευταίο πριν πάω στον κύριο Χατζηδάκη. Έχει ακουστεί και αυτό, είναι σοβαρό. Η αντίδραση της κοινωνίας. Υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας, ναι, που καλός ή κακός, έτσι, θίγεται το πατριωτικό του αίσθημα. Δεν θα πρέπει όλους αυτούς να τους βάλουμε στο ίδιο τσουβάλι. Όχι. Μπορεί να υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι να ανήκουν σε συγκεκριμένες κατηγορίες. Αλλά το να λες ότι όλοι αυτοί είναι θέλουν να διχάσουν, αποτελούν το μαύρο μέτωπο, είναι πατριδοκάπηλοι, όλοι αυτοί που θα συγκεντρωθούν σε 13 πόλεις σε ολόκληρη τη χώρα. Βέβαια υπάρχει και η μήνυση η οποία επευλήθη, εχθές το πρωί μάλιστα επευλήθη. Από ό,τι μας ενημέρωσε ο άνθρωπος ο οποίος την υπέβαλε. Για εισκάτη προδοσία κατά για εισκάτη προδοσία του Υπουργού για τον κύριο Κοτζιά. Αυτό είναι διχαστικό, προάγει τίποτε? Το λέτε, θέλω την άποψή σας. Όχι, πιστεύω ότι... Κοιτάξτε, να μιλήσουμε λίγο ομά. Υπάρχουν κάποιοι που σε όλη τη διάρκεια του μεταπολέμου, του ψυχρού πολέμου, ήταν επαγγελματίες υπερπατριώτες. Επαγγελματίες. Με κονδύλια. Από μυστικές υπηρεσίες, από το κράτος. Τη δεκαετία του 50, του 60. Δεν μπορούμε να πούμε όμως ότι όλοι αυτοί που μαζεύτηκαν στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Εγώ σας λέω για κάποιους που ήταν επαγγελματίες. Δεν πληρώθηκαν για να πάνε στα συλλαλητήρια. Μέχρι και στη μεταπολίτευση. Μπορεί να υπήρχαν τα μυστικά κονδύλια του Υπουργείου Εξωτερικών, τα οποία πληρώνανε κάποιους. Για την οικονομία της συζήτησης, εγώ να το δεχτώ αυτό. Ωραία, πάει αυτό. Όλοι όμως αυτοί που μαζεύτηκαν δεν είναι έτσι. Κάθε άλλο. Το αντίθετο. Το αίσθημα το πατριωτικό και τις πολιτικές απόψεις που μπορεί να συνοδεύουν το αίσθημα. Γιατί υπάρχει ένα αίσθημα που δεν έχει πολιτικά επιχειρήματα, υπάρχει και αίσθημα το οποίο έχει πολιτικά επιχειρήματα. Σωστό και αυτό. Είναι απολύτως σεβαστά και πρέπει να αντιμετωπίζονται επίσης με πολιτικά επιχειρήματα. Να γίνεται ένας πολιτικός διάλογος με τεκμήρια και ποιος μπορεί να πείσει κάποιον. Ο καλόπιστος μπορεί να μεταπιστεί, μπορεί να μεταστραφεί. Ο κακόπιστος δεν μπορεί να μεταστραφεί. Εντάξει, εσύ πρέπει πολιτικά να το αντιμετωπίσεις. Από εκεί και πέρα. Σε μια δημοκρατική πολιτεία υπάρχει μια εκλεγμένη κυβέρνηση, υπάρχουν θεσμοί οι οποίοι πρέπει να κάνουν τη δουλειά του συντεταγμένου κράτους. Να λάβουν αποφάσεις, να λάβουν την ευθύνη των αποφάσεων. Ναι, δεν αφορά όμως τον κώδικα δικής κυκλοφορίας, αφορά ένα εθνικό θέμα. Απολύτως. Με το οποίο. Απολύτως. Το ξέρετε πολύ καλά, κύριε Ξηδάκη. Έχω την εντύπωση ότι πιτσιρικάς και εσείς μπορεί να έχετε τραγουδήσει στο Μακεδονία ξακουστεί στο δημοτικό σχολείο. Στο δημοτικό μπορεί. Έτσι. Εγώ το έχω τραγουδήσει πάντως. Τη δεκαετία του 90 πάντως. Είμαι σίγουρος ότι το έχετε τραγουδήσει. Ήμουν δημοσιογράφος και έγραφα ότι πρέπει να δοθεί λύση. Άλλο αυτό όταν μεγαλώσατε. Πιτσιρικάς πρέπει να το έχετε τραγουδήσει. Πολλά. Πώς έχει γαλοκηθεί δηλαδή η κοινωνία. Δηλαδή, τα παιδιά, και μικρά πόσο μάλλον οι κάτοικοι αυτών των περιοχών. Ναι, τέλειωσε όμως. Για αυτούς μπορεί να μην τέλειωσε. Ναι, σεβαστό. Δεν έχουν δικαίωμα έκφρασης. Έχουν φυσικά. Άλλο η έκφραση και άλλο η διαμόρφωση. Ξέρετε τι λένε. Αφού έχω δικαίωμα έκφρασης, δημοψήφισμα. Γιατί ο ΖΑΕΦ να κάνει δημοψήφισμα στα Σκόπια και να μην κάνω. Σας μεταφέρω αυτά που μου λέγανε για να έχετε τη δυνατότητα κοιτάξτε, να απαντήσετε. Κοιτάξτε, δεν είναι ερωτήματα αυτά. Δικαίωμα έκφρασης σημαίνει δώσουμε τη δυνατότητα κοιτάξτε, να. Κοιτάξτε, τώρα σε αυτή τη μακεδονική σαλάτα και στο πώς διαμορφώθηκαν τα έθνη κράτη με πρώτο το ελληνικό επί δύο αιώνες μετά την Οθωμανική Αυτοκρατορία έχουν γίνει. Μεγάλες κινήσεις, μεγάλες ιστορικές συνθήκες έχουν υπογραφεί, μεγάλες ιστορικές μεταβολές. Με παραποίηση ελληνικής ιστορίας όμως. Δυο λεπτά, να σας το πω. Εμείς δεν επιχειρήσαμε να παραποιήσουμε την ιστορία άλλων χωρών γειτονικών. Δεν έχει άλλο, θέλω να σας πω. Ούτε στις μεγάλες συνθήκες, ούτε στις μεγάλες πολιτιακές μεταβολές έγινε κανένα δημοψήφισμα από την Ελλάδα. Δηλαδή, σε όλο το μεταπόλεμο αναγνωρίστηκε έως από το 45 στο 49. Είχε αναγνωρίσει το ελληνικό κράτος, το τότε κράτος που έβγαινε μέσα από τις τάχτες, αναγνώρισε την τρομόσπονδη δημοκρατία της Μακεδονίας στην Ιουγκοσλαβία του Τίτο. Το 1977, στο πλαίσιο του ΟΗΕ, αναγνώρισε μακεδονική γλώσσα. Δηλαδή, το κράτος δεν έκανε δημοψήφισμα το ελληνικό, ούτε το 49, ούτε το 77. Πάντως, δημοψηφίσματα για να κάνει κάποιες... σε διάφορες χώρες προσπάθως έγινε για. Στην Ολλανδία έγινε για τις αμβλώσεις. Στην Ιρλανδία. Ιρλανδία, για τις αμβλώσεις.
Θέλω να πάω στον κύριο Χατζηδάκη. Κύριε Χατζηδάκη, ακούσαμε τον κύριο Ξηδάκη για το πώς έχουν. Μην επαναλαμβάνω τα ερωτήματα. Νομίζω ότι είναι κοινά. Θέλω την άποψη της αξιωματικής αντιπολίτευσης για το θέμα. Πού βρισκόμαστε, τι λέτε, τι θα κάνετε. Υπάρχουν δύο ειδών παρατηρήσεις που κάνουμε. Κάποιες παρατηρήσεις για τη διαδικασία, πώς το έχει χειριστεί η κυβέρνηση το ζήτημα διαπραγματευτικά και στο εσωτερικό, και ένα θέμα που έχει να κάνει με την ουσία. Στη διαδικασία είδαμε ότι η κυβέρνηση δεν το χειρίστηκε με τον αναγκαίο θεσμικό τρόπο. Δηλαδή, ο Υπουργός Εξωτερικών ξαφνικά επιτίθεται στην Εκκλησία ότι είναι ακροδεξιά δύναμη κτλ. Κατόπιν ο Πρωθυπουργός, 180 μοίρες στροφή, ξεκινάει την ενημέρωση από τον Αρχιεπίσκοπο. Από τον Αρχιεπίσκοπο και η αρχηγή των κομμάτων περιμένουν. Δεν υπάρχει ενημέρωση για το τι γίνεται. Φαίνεται ότι σε κάποιες φάσεις τουλάχιστον υπάρχει μια διάσταση μεταξύ του Μαξίμου, του γραφείου του Πρωθυπουργού και του Υπουργείου των Εξωτερικών. Ο Υπουργός Εξωτερικών φαίνεται από την αρχή να έχει μεγαλύτερες ταχύτητες ως προς το θέμα, και προχτές έβγαλε μια ανακοίνωση. Εμείς τελειώσαμε, είναι θέμα των Πρωθυπουργών. Και ότι τα κείμενα είναι στους δύο Πρωθυπουργούς. Και το Μαξίμου έβγαλε μια ανακοίνωση. Μπάστα, ακόμα και σε εμάς χτες απάντησε. Περιμένετε, δεν υπάρχει συμφωνία κτλ. Θα έπρεπε, αντί να τα λέει σε εμάς, να τα λέει στον κύριο Κοτζιά. Και κερασάκι στην τούρτα είναι ότι έχουμε μια κυβέρνηση με δύο πολιτικές. Δηλαδή, έχουμε το ΣΥΡΙΖΑ που πάει προς μια κατεύθυνση και τον κύριο Καμένο που πάει προς μια άλλη κατεύθυνση και διερριγνεί και τα ημάτια του. Αυτό δεν νομίζω ότι είναι σοβαρό, αυτό που περιγράφω, η κατάσταση από την πλευρά της κυβέρνησης, ο χειρισμός που κάνει όλα τα συναφή. Το δεύτερο θέμα έχει να κάνει με την ουσία. Εμείς μιλάμε για μια ενιαία και οριστική λύση που θα έχει στοιχεία βεβαιότητος, δεν θα είναι σαλαμοποιημένη, δεν θα είναι κατακαιρματισμένη, δεν θα παραπέμπει στο μέλλον. Να έχει το όνομα Μακεδονία μέσα ή όποια λύση. Κοιτάξτε, εμείς ξεκινάμε από το Βουκουρέστι. Κάθε Έλληνας θα ευχόταν ενδεχομένως, όχι ενδεχομένως, σίγουρα. Να μην υπήρχε. Να μην υπάρχει. Αλλά προσέξτε, κύριε Παπαδάκη, έστω ότι λέγεται, λέω εγώ, δημοκρατία της κεντρικής βαλκανικής. Αλλά την ίδια στιγμή υπάρχουν συστατικά στοιχεία συμφωνία, βάσει των οποίων κάπου λέμε υπάρχει μέσα μακεδονική γλώσσα. Αυτό που ζε. Και παρακάτω. Διασφάλιση της μακεδονικής ταυτότητας και γλώσσας. Και παρακάτω μακεδονική εθνικότητα. Το ερώτημα είναι, αυτό μας καλύπτει? Και εκείνο το οποίο βλέπουμε αυτή την ώρα είναι ότι γίνεται, σας είπα, μια σαλαμοποίηση της λύσης. Εμείς κάνουμε κάποιες παραχωρήσεις της μετρητής. Περιμένουμε κάτι επιπιστώσει σε σχέση με τη συνταγματική αναθεώρηση και μια συμφωνία έναντι όλων. Θα δούμε, θα ξεκινήσουν διαπραγματεύσεις αυτοί, θα μπουν στο ΝΑΤΟ με κάποιο καθεστώς και βλέπουμε όταν θα κλείσουν, αν κλείσουν τα θέματά τους στα εσωτερικά με το Σύνταγμα. Και ταυτοχρόνως φαίνεται, δεν ξέρω, και μιλάω με επιφύλαξη ότι έχουμε ένα το κρατούμενο. Λέει ξεκαθάρισμα της υπόθεσης ο κ. Ξηδάκης και του λέω είναι προσωπική σας άποψη και μου λέει ναι. Και νομίζω ότι συμπίπτει η άποψή σας με τη δική του. Ναι, ο κ. Ξηδάκης έχει την άποψή του. Εγώ, όπου είπε, δεν θέλω να σχολιάσω. Δεν θέλω να παραποιήσω αυτά που είπατε. Είπα ότι πρέπει να τα πάμε όλα πακέτο. Δεν θέλω να σχολιάσω όλα πακέτο. Εγώ ένα σκεπτικό που μπορώ να σας το πω. Αν αφήσουμε οποιασδήποτε εκκρεμότητες να λυθούν σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης κτλ. Με την ένταξη των Δυτικών Βαλκανίων. Όχι, δεν πρόκειται να λυθούν. Δεν ξέρουμε ποια Ευρώπη θα υπάρχει σε 2 και σε 4 χρόνια. Και αν υπάρχει ο ΣΕΦ. Με πόσες ταχύτητες. Και αν υπάρχει ένας άλλος του Γκρουεύσκη. Όχι, ακόμη περισσότερο. Σε αυτό επιμένω, κύριε Παπαδάκη. Η Ευρώπη θα είναι σε διαφορετικές ταχύτητες. Ποια όργανα θα αποφασίσουν. Άρα λοιπόν. Τι νομίζω. Εδώ βλέπω να σημειώσει. Τι νομίζω λοιπόν. Με μεγάλη μου χαρά. Ενώ ο κύριος Κοντζιάς είχε ξεκινήσει με τη λογική. Θα τα λύσω αμέσως όλα αυτά που δεν έλυσε κανένας σε 2 μήνες μέσα, θα έχουμε τελειώσει κτλ. Έχω την εντύπωση ότι όχι μόνο οι βουλευτές Μακεδονίας του ΣΥΡΙΖΑ και άλλοι βουλευτές και γενικότερα θα συνεκτιμήσουν πράγματα που, ξέρετε, δεν έχει να κάνει μόνο με την ευαισθησία, με μία έννοια που τις αποδίδεται καμιά φορά αρνητική. Δηλαδή, ξέρετε, εσείς είστε υπερπατριώτες, ακραίοι κτλ. Έχει να κάνει με εκτιμήσεις στο πεδίο το διπλωματικό. Πόσο συμφέρει ή δεν συμφέρει λοιπόν τη χώρα. Αν έρθει μια ξεκάθαρη. Κοίταξε. Αν έρθει μια ξεκάθαρη λύση
η οποία λέει γεωγραφικό προοριορισμό και χρονικό προσδιορισμό, έργα όμνες, αναθεώρηση συντάγματος. Για απάλληψη των αλληλεπιδρωτικών διαθέσεων με όλα αυτά τα οποία αναφέρεται, ταυτότητα, γλώσσα και πάει λέγοντας. Ενδιαφέρον για τις γειτονικές χώρες, τους Μακεδόνες των γειτονικών χωρών κτλ. Που αναφέρουν τα άρθρα του συντάγματός τους. Τα ψηφίσατε μια τέτοια. Δεν φαίνεται ότι θα έρχεται. Οπότε δεν θέλω να μπω σε θεωρητικά. Βλέπετε ότι ακόμα και στο ΣΥΡΙΖΑ και στο Μαξίμου το ίδιο υπάρχει κάποιος δισταγμός. Τι να σας πω λοιπόν, να μπω σε θεωρητικές συζητήσεις. Δεν είναι υπάρχουν, ενημερωμένη η κοινοβουλευτική σας ομάδα. Αυτές. Και, δεν υπάρχουν αυτές οι προϋποθέσεις. Ξέρετε γιατί το λέω. Σας πω και κάτι. Τα πράγματα τα έχει κάνει και τελειώνω. Τα έχει κάνει χειρότερα και ο κύριος Τσίπρας. Όταν βγαίνει και λέει όλους αυτούς τους ανθρώπους που μαζεύονται, λέει μαζεύτηκε ένας ετερόκλητος όχλος. Κύριε Πρωθυπουργέ, είναι ένα ευαίσθητο θέμα. Δεν μπορείς να τους βάζεις όλους απέναντι. Εργαλειοποιείς το ζήτημα για να διχάσεις τη Νέα Δημοκρατία και να ξύσεις παλιές πληγές. Λες στην Εκκλησία ότι είναι ακροδεξιά. Όχι ο ίδιος, ο Υπουργός Εξωτερικών. Μιλάς για τους συγκεντρωμένους. Μετά τη Θεσσαλονίκη αλλάξατε λίγο τη θέση σας. Γιατί πριν από τη Θεσσαλονίκη δεν είχατε πάρει ξεκάθαρη θέση. Όχι, για τις συγκεντρώσεις και τα συλλαβητήρια. Μιλάγαμε πάντα μετά για έργα όμνες, μιλάγαμε για αναθεώρηση του συντάγματος. Και προσέξτε, τον κόσμο στα συλλαλητήρια, τι νομίζετε ότι την κινητοποίησε η Νέα Δημοκρατία. Πέραν της όποιας ευαισθησίας, εγώ πιστεύω και το πιστεύω βαθύτατα, τον κινητοποίησε ο ίδιος ο κύριος Τσίπρας με τους χειρισμούς που έκανε. Μάλιστα. Αν το αντιμετώπιζε. Πιο συνενετικά, λοιπόν, με χαμηλούς τόνους, με ένα άλλο πνεύμα, το πράγμα θα ήταν πολύ περιμένουμε καλύτερο. Περιμένουμε πάντως, κύριοι, ένα τηλεφώνημα κύριε που θα κάνει... Κύριε Παπαδάκη, και θέλω και σε αυτό να περάσουμε μετά και στα άλλα θέματα. Περιμένουμε ένα τηλεφώνημα να κάνει ο κύριος Ζάεφ στον κύριο Τσίπρα για το ενδεχόμενο να συναντηθούν μέσα από το Κύριακο στις Πρέσπες και νομίζω ότι παίρνει και χαρακτηριστικά τα οποία έτσι είναι τηλεοπτικού ρεπορτάζ για ένα έγκλημα. Όπου περιμένουμε τις αποκαλύψεις από τη μάνα του θύματος και πάει λέγοντας. Υποβαθμίζει δηλαδή την ουσία και του θέματος. Και ξέρετε, αδυνατούμε και εμείς να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Δεν ξέρουμε τι να πούμε στον κόσμο. Που μας βάζει και εμάς ή στο τσουβάλι της Νέας Δημοκρατίας, τσουβάλι με την καλή έννοια, ή στο τσουβάλι του ΣΥΡΙΖΑ, ή μας έχει με αυτούς οι οποίοι ξεσηκώνονται. Και εμείς θέλουμε απλά να ενημερώσουμε, κύριε Ξηδάκη. Δύο παρατηρήσεις. Εγώ προσωπικά και γενικά η αριστερά είναι πάντα προσεκτική και σέβεται τις συγκεντρώσεις των ανθρώπων που βγαίνουν στον δρόμο να υποστηρίξουν πολιτικά επιχειρήματα, τη στάση τους, τη ζωή τους. Η Νέα Δημοκρατία και η δεξιά συλλήβδην μπορεί να έχει τη μια άποψη ότι οι αγανακτισμένοι είναι αντίον της δημοκρατίας και οι εθνικιστές είναι υπέρ της δημοκρατίας. Γίνεται χρήση της μαζικής συγκέντρωσης κατά το δοκούν. Και αναλόγως κάποιος θα πλασταριστεί στα σκαλάκια του συντάγματος για να βγάλει τη selfie με το πλήθος ή θα είναι απέναντι και θα λέει μας επιτίθενται. Δεν υπάρχει άλλα καρτ χρήση ούτε του κόσμου ούτε της δημοκρατίας. Υπάρχει ιστορική ευθύνη, υπάρχει πολιτική ευθύνη, βγαίνεις και μιλάς πολιτικά και σηκώνεις το βάρος του σώμου σου που σου αναλογεί. Τέλος. Η Μακεδονία, το μακεδονικό θέμα έχει ένα πολιτικό κόστος, ένα ιστορικό κόστος. Κάποια στιγμή το πολιτικό σύστημα εν συνόλο, οριζοντίως και καθετός, πρέπει να το αναλάβει. Αυτό όμως δεν προϋποθέτει και μία τουλάχιστον συζήτηση σε επίπεδο αρχηγών κομμάτων, έτσι ώστε να διαφωνήσετε, αδελφέ, αλλά εδώ δεν έγινε ούτε μία τέτοια προσπάθεια. Θα πλειοδοτήσω, κύριε Παπαδάκη. Και το έχω πει και σε αυτή την εκπομπή και πολύ, ότι το πολιτικό σύστημα έπρεπε και η κυβέρνηση πριν από την έναρξη των επισήμων συνομιλιών να έχει βοηθήσει. Διαφωνείτε, τον κόσμο με ενημέρωση. Χρειάζεται ενημέρωση και ο κόσμος. Η σύγκληση των αρχηγών των κομμάτων. Κοιτάξτε, το μακεδονικό, δεν είναι τεχνικό ζήτημα. Δεν είναι τεχνική φάκελη. Άρα, ενημέρωση του κόσμου είναι ζήτημα πολιτικό. Άρα έχει δίκιο να διαμαρτύρεται και η αντιπολίτευση ότι ξέρετε κάτι, ποτέ δεν μας φωνάσατε σε ένα τραπέζι να συζητήσουμε και πήγατε στον Αρχιεπίσκοπο μόνο. Όχι, έχουν γίνει λεπτομερείς ενημερώσεις όλων των κομμάτων. Όμως, και από τον Υπουργό, όχι. Σύγκληση των αρχηγών των κομμάτων. Προχθές, γιατί το κάνει. Κύριε Παπαδάκη, προχθές στη Βουλή, ο Ανδρέας Ολοβέρδος, ως εκπρόσωπος του ΔΣΥ, είπε μέσα στη Βουλή ότι είχα λεπτομερή ενδελεχή και απολύτως εμπιστευτική ενημέρωση από τον Υπουργό Εξωτερικών. Δηλαδή, μην το συζητάμε. Έχουν γίνει αυτά. Πάντως, αυτά που είπα είναι γεγονότα. Έγινε εκ των υστέρων μια προσπάθεια να αντιμετωπιστεί το θέμα. Κύριε Ξηδάκη, και τώρα που μιλάω με μεγάλη Μακεδόνες, γιατί δεν ξέρουμε. Ακούμε πιο πολύ από το ΖΑΕΦ παρά από το Υπουργείο των Εξωτερικών. Εγώ θα το πω ανεπιφύλακτα.
Η ενημέρωσή μας είναι το ΖΕΦ. Και επίσης να σας πω και κάτι. Φοβόμαστε γιατί υπάρχουν ερασιτεχνισμοί. Αμέσως. Ερασιτεχνισμοί κατά καιρούς. Χαρακτηριστικό παράδειγμα. Αυτή η περιβόητη Μακεδονία του Ήλιντεν. Έπρεπε να το συζητήσουμε. Δηλαδή, είναι προφανές ότι είναι χειρότερη εκδοχή σε σχέση με τις άλλες. Και η επικοινωνία με τον Κυριακό. Εκ των υστέρων, αφού είχε κυκλοφορήσει από τα Σκόπια, εμείς είπαμε, κόψτε το, δεν υπάρχει λόγος καθόλου να το συζητήσετε αυτό. Και το πράγμα παρέμεινε και πάλι στον αέρα για μερικές λεπτομέρειες. Γι' αυτό υπάρχει. Πρώτον, ο τρόπος με τον οποίο ενσωμάτωσε, αφομοίωσε και έκτοτε μυρικάζει το μακεδονικό ή ελληνική κοινή γνώμη είναι δυστυχώς, όπως το είπατε πριν, με όρους θεάματος και μπελά. Το πολιτικό σύστημα. Από το 1992. Και πάνω απ' όλα η κυβέρνηση. Δύο λεπτά. Οι κυβερνήσεις. Οι εκάστοτε κυβερνήσεις. Και η πολιτική που τα χειρίζονται. Και οι προηγούμενες. Τα ζητήματα αυτά δεν είναι ούτε τεχνικά, αλλά δεν είναι και ζητήματα τα οποία μπορούν να συζητούνται με όρους καθημερινού. Τους αφήσαμε και αλωνίσαμε. Σε τηλεοπτικά πάνελ. Τους αφήσαμε και αλωνίσαμε τόσα χρόνια. Με όρους δημοψηφίσματος θα μπορούσαν να συζητηθούν. Όχι, είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Σε μερικές ιστορικές συνεδρίες. Το τελευταίο για τους Μακεδόνες βουλευτές, κύριε Παπαδάκη, έχει σημασία. Οι Μακεδόνες βουλευτές δεν είναι αυτοί που κραυγάζουν, είναι αυτοί που είναι πολύ προσεκτικοί, που ακούνε τις κοινότητές τους, τα χωριά τους, τις πόλεις τους. Και θα ξεσηκωθούν τώρα. Θα ακούσετε τι θα πούν μέσα στη Βουλή. Ποιος έχει το θάρρος, το σθένος, να βγει και να πει μια γνώμη με πολιτικό βάρος. Για να δούμε όμως τι θα κάνουν όταν βλέπουν τους κατοίκους των περιοχών τους να ξεσηκώνονται. Οι βουλευτές των νομών στις περιφέρειες θα συνεξιδεύουν μαζί, να καταλήξουν μαζί και πρέπει να ζήσουν μαζί. Να καταλήξει η κυβέρνηση σε μια γραμμή, δηλαδή το Μαξίμου και του Υπουργείου Εξωτερικών καταρχήν και δεύτερον ο ΣΥΡΙΖΑ με τους ΑΝΕΛ. Για πρώτη φορά μετά το 1992-1993-1994 αναλαμβάνεται μια σοβαρή, ακόμη και με πολιτικά ρίσκα, ως προς το κέρδος, το κομματικό, πρωτοβουλία να λυθεί ένα μεγάλο θέμα και όλοι συμφωνούν σε αυτό. Ακούστε, ας βοηθήσουμε να λυθεί. Ας βοηθήσει καταρχήν η κυβέρνηση τον εαυτό της. Διότι νομίζω με διάφορους γυρισμούς υπονομεύει την προσπάθεια. Υπάρχει ένα πλεόνασμα τρίκος και να έλειμε σοβαρό. Και δεν έχουμε χρόνο. Είχαμε φοβερές χτες κρίξεις και αντιδράσεις με αφορμή την ερώτηση βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας για το ιδιωτικό ταξίδι του κυρίου Καμένου στο Μονακό. Ακολούθησαν tweet όπου αναφέρονται πράγματα. Μου λένε μερικές φορές ότι είναι μεγάλες ερωτήσεις, αλλά πρέπει να ξέρει και ο κόσμος που δεν έχει παρακολουθήσει. Ακούσαμε για βίζιτες, ακούσαμε για ξαπλώστρες, ακούσαμε πάρα πολλά πράγματα. Απαντήσεις από τη μία, απαντήσεις από την άλλη. Κύριε Χατζηδάκη. Κοιτάξτε. Απορώ πραγματικά πώς είναι δυνατόν ο Πρωθυπουργός ή έστω ο κυβερνητικός εκπρόσωπος να μην έχει κάνει ένα στοιχειώδες σχόλιο που να κρατάει μια απόσταση, αν μη τι άλλο, από όλες αυτές τις δηλώσεις. Βγαίνει ο Υπουργός Αμήνης, ο μικρός κυβερνητικός εταίρος, σε μια κυβέρνηση που λέει ότι είναι προοδευτική και έχει ευαισθησίες για τα δικαιώματα κτλ. Και κάνει ένα μήνυμα το οποίο έχει μέσα σεξισμό, συκοφαντίες και συγκεκριμένα άρθρα του ποινικού κώδικα. Μιλάει για γυναίκες καταφρονητικά, για φιλενάδες, για εμπόρους ναρκωτικών, ποιους, οι οποίοι συναλληγγελάζονται. Και διερωτάται κανείς, ως πού θα φτάσει η μανία για την καρέκλα, έτσι ώστε στον κύριο Καμένο ο προοδευτικός ΣΥΡΙΖΑ να ανέχετε τα πάντα. Τα πάντα. Και να σας πω εγώ. Εάν έβγαινα. Αν έβγαινα. Κύριε Παπαδάκη, ας σκεφτεί κάθε τηλεθεατής, κάθε οπαδός του ΣΥΡΙΖΑ που μας βλέπει αυτήν την ώρα. Αν εγώ έκανα ένα tweet και έλεγα η τάδε γυναίκα του υπουργού, ξέρω εγώ, κάνει τούτο. Η φιλενάδα του κάνει το άλλο. Ο τάδε υπουργός συναγελάζεται με τούτους που είναι του κοινού ποινικού δικαίου κτλ. Χωρίς να αναφέρω ονόματα και αφήνοντας υπενιγμούς γενικά. Δεν θα είχε απέτηση από τον κύριο Μητσοτάκη ο ΣΥΡΙΖΑ να με διαγράψει από τη Νέα Δημοκρατία. Θα είχε και θα είχε ορθώς. Θα είχε ορθώς. Γιατί λοιπόν αυτό που είναι απέτηση για μένα και τον οποιονδήποτε σαν και εμένα να μην είναι απέτηση για τον κύριο Καμένο. Βέβαια και ορισμένα tweet ορισμένων στον εχώ σας θα είναι, ξεφεύγουν μερικές φορές. Ας απαντήσει. Ας απαντήσει. Με συγχωρείτε. Τι σημειώθηκε ότι σε μια στιγμή που είναι
δύο παιδιά κρατούμενα, δύο αξιωματικοί κρατούμενοι στις φυλακές Ανδριανούπολης, είναι σε ένα πάρτι του πρίγκιπα του Μονακό, υπουργός μιας, σας είπα, λαϊκής, υποτίθεται προοδευτικής κυβέρνησης, και δείχνει ακόμα και την κάρτα που έχει προσκληθεί, ας πούμε, τη χαρά που με έχει καλέσει ο πρίγκιπας του Μονακό, να μας και είμαι στο Grand Prix και τα λοιπά. Ξέρετε, όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά. Πάντοτε, σε περιόδους κρίσης, ακόμα σημαντικότερα, και για μια κυβέρνηση που ήρθε εκφράζοντας, υποτίθεται, τα φτωχότερα λαϊκά στρώματα, είναι τριπλά σημαντικά. Νομίζω, μπορεί να κάνω και λάθος. Και επομένως, αν κάνω λάθος, να μας υποδειχθεί ότι είναι μια καλή διεθνής πρακτική αυτό που κάνει ο κύριος Καμένος, να την ακολουθούμε και όλοι οι υπόλοιποι. Κύριε Ξηδάκη, την απάντησή σας. Τώρα, για ποιο θέμα. Έκανα εγώ κάτι? Όχι. Καταρχάς. Κατά δεύτερον, δεν μπορώ να σχολιάζω πολιτικά και σοβαρά και να απασχολώ και τον χρόνο μιας εκπομπής και τα μυαλά των τηλεθεατών, οι οποίοι θέλουν να ακούσουν τι συμβαίνει στη ζωή και στην κοινωνία και στην οικονομία. Δεν μπορώ να ασχολούμαι με τα tweet που κάνουν, που ανταλλάσσουν διάφορες μηντιακές περσόνες, σχολιάζοντας ιδιωτικές ζωές. Μηντιακή περσόνα. Όχι, ιδιωτικές ζωές. Δεν βάζω. Μηντιακή περσόνα και ο κύριος Καμένος. Δεν βάζω στον πολιτικό μου λόγο και στον πολιτικό λόγο που απαιτεί από μένα να ακούσει ο ελληνικός λαός λεπτομέρειες ιδιωτικής ζωής άλλων τρίτων. Τέλος. Αυτό είναι. Δεν μπορώ να κάνω πολιτική χρησιμοποιώντας την ιδιωτική ζωή άλλων. Είναι και ο υπουργός της Άμυνας. Όσοι χρησιμοποιούν τα social media και τα media γενικώς για να θίξουν ανθρώπους, και ας πάρουν θέση και η πολιτική της. Νομίζω ότι καλύπτει και εσάς. Δεν γίνεται να θεωρούμε ότι είμαστε σύγχρονο ευρωπαϊκό κράτος και να ανεχόμαστε, όποιος και αν ανέχεται, τέτοιου είδους πρακτικές. Και ξαναλέω, περιμένω από τον Πρωθυπουργό έστω και την ιστάτη στιγμή να πει μια κουβέντα. Δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα. Μα τι λέτε τώρα δηλαδή, ο Πρωθυπουργός θα ασχοληθεί με τα tweet μέχρι να σημειώσει. Ασχολήθηκε την περασμένη εβδομάδα με τα tweet του Δημάρχου Άργους και τα λοιπά. Μέχρι που τα αποκήρυξε ο Δήμαρχος και τα λοιπά. Ήταν πολιτικές δηλώσεις για μείζωνα πολιτικά τώρα γεγονότα. Αυτά, δηλαδή, για πολιτική βία ήταν δύο μέτρα και δύο σταθμά από τον ίδιο άνθρωπο μέσα σε μια εβδομάδα. Δεν υπάρχουν δύο μέτρα και δύο. Είναι άλλο θέμα η πολιτική βία και άλλο η εργαλείο. Στον Δήμαρχο Άργους τον καλέσαμε σε απολογία. Δεν είναι τα ίδια πράγματα. Εσείς τον κύριο Καμένο δεν λέτε απολύτως τίποτα. Ήταν πολιτικά γεγονότα. Είναι διαφορετικά. Ανακατεύεται μονίμως τα γιαούρτια με τα μαχαίρια. Αυτό γίνεται. Είτε συμφωνούν είτε διαφωνούν οι φίλοι μας που μας παρακολουθούν και οι φίλες μας. Με τα όσα είπε ο κύριος Ξηδάκης ή με τα όσα είπε ο κύριος Χατζηδάκης, έχω την εντύπωση ότι οφείλουμε να σας ευχαριστήσουμε, γιατί κάνατε μια συζήτηση από αυτές που χαιρόμαστε να κάνουμε εδώ στην εκπομπή. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Χατζηδάκη. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ξηδάκη. Μια μικρή διακοπή και θα επιστρέψουμε. Προσοχή!